Είμαι ο Βαγγέλης Φακούδης, μαθηματικός στο Γυμνάσιο Σουφλίου και μέλος της ομάδας μαθηματικών του Ψηφιακού Σχολείου. Στα πλαίσια του έργου Ψηφιακό Σχολείο 2, μαζί με τη Μαρία Τιλάτση και με την καθοδήγηση του καθηγητή Πολυχρόνη Κυνηγό και στο πλαίσιο ανάπτυξης μαθησιακών αντικειμένων για τα μαθηματικά, χρησιμοποίησαμε τη μηχανή σχεδιασμού GeoGebra για να φτιάξουμε 4 εστιασμένα συγγραφικά εργαλεία. Ένα από αυτά, τα πρότυπα, είναι το πολύζυγο που θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο τις λειτουργικότητες που έχει και πώς μπορεί ένας εκπαιδευτικός να φτιάξει τις δικές του δραστηριότητες. Κατασκευάσαμε 17 μικροπειράματα, δημοσιεύτηκαν στο φωτόδεντρο και συνδέθηκαν με τα εμπλουτισμένα σχολικά βιβλία. Να πω επίσης ότι στο Ψηφιακό Σχολείο 1 έχει κατασκευαστεί ένα παρόμοιο πρότυπο με το Flash από το Θωμά τον Παπαδόπουλο. Είναι ένα εργαλείο στο οποίο μπορούν να αναπαρασταθούν δυναμικά εκφάνσεις της ζυγαριάς με διαφορετικά βάρη και σε διαφορετικά επίπεδα, κάνοντας χρήση είτε ακεραίων είτε δεκαδικών είτε πλασματικών αριθμών. Με αυτό το πρότυπο μπορούν να αναπτυχθούν μικροπειράματα που εστιάζουν στη διερεύνηση σχέσεων ισοδυναμίας σε ακεραίους και ρητούς, καθώς και στην επίλυση προβλήματος με τη χρήση μεταβλητών. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Ας πάμε σε αυτό το αρχείο, να το κατεβάσουμε. Αν ανοίξουμε το φάκελο, θα ανοίξω αυτό που λέει, αυτό που είναι η δραστηριότητα. Υπάρχει και το πρότυπο του πολύζυγου, ούτως ώστε να πάρετε αυτό το πρότυπο για να φτιάξετε κάτι δικό σας. Εδώ λέει ότι αγοράσαμε 3 κιλά πορτοκάλια και 2 κιλά μήλα που κόστησαν 20 ευρώ. Διαπίστωσε ότι έχεις χάσει την απόδειξη και δεν θυμόσουν πόσο κόστιζαν το κιλό τα μήλα και πόσο τα πορτοκάλια. Το μόνο που θυμόσουν είναι ότι ήταν ακέραιοι αριθμοί. Στο πρώτο ερώτημα λοιπόν πρέπει να αναπαραστήσουμε αυτό το πρόβλημα. Έχουμε τη δυνατότητα ή να βάλουμε μεταβλητή, θα το κάνουμε για τα μήλα και τα πορτοκάλια, να βάλουμε βάρος, θα το βάλουμε για το ουσιαστικά δεν είναι βάρος, είναι 20 ευρώ, και μπορούμε να βάλουμε και ζυγό. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το βάρος, το οποίο είναι 20 ευρώ. Εδώ τώρα δεν πρέπει να βάλουμε, θα πρέπει να βάλουμε ζυγό και να βάλουμε τα πορτοκάλια. Και τα μήλα. Όπως βλέπετε εμφανίστηκαν δύο μεταβλητές εδώ, η Χ και η Ψ. Ρωτάει, μπορείς να περιγράψεις μια στρατηγική για να λύσεις το πρόβλημα με τη βοήθεια των δρομέων? Μια στρατηγική θα ήταν να βάλω Χ, να δώσω την πρώτη ακέραια τιμή στο Χ το 1 και με το Ψ να δω αν υπάρχει περίπτωση, βλέπω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να ισορροπούν. Να βάλω το 2, βλέπω ότι ισορροπούν, για τα πορτοκάλια είναι 2 και για τα μήλα είναι 7. Υπάρχει άλλη τιμή. Βάλουμε 3, δεν ισορροπούν. Βάλουμε 4, υπάρχει ισορροπία και εδώ, και υπάρχουν και άλλες λύσεις και ρωτάει πόσες λύσεις υπάρχουν και αν τα μήλα είναι ακριβότερα, ποια είναι η λύση. Λοιπόν, τι άλλο μπορούμε να κάνουμε εδώ? Πατώντας οδηγίες να δούμε τι είναι το καθένα. Με τις ρυθμίσεις μπορούμε να αλλάξουμε το πλάτος και το ύψος από τα βάρη και τις μεταβλητές, όπως επίσης να αλλάξουμε το μήκος του ζυγού 1, του ζυγού 2 και των άλλων 2. Υπάρχουν άλλοι 2 ζυγοί. Ας πάμε να δούμε άλλο ένα παράδειγμα. Βλέπουμε εδώ ότι λέει ότι 3 αντικείμενα ζυγίζουν μαζί 62 κιλά. Το πρώτο αντικείμενο, μάλλον το δεύτερο, το Β2, ζυγίζει 2 κιλά περισσότερο από το πρώτο, το οποίο ξέρουμε ότι είναι Χ. Άρα λοιπόν αυτό είναι Χ συν 2. Μπορούμε δηλαδή να βάλουμε στα κενά και μεταβλητές. Ενώ το τρίτο λέει ότι έχει διπλάσιο βάρος από το πρώτο. Άρα είναι 2Χ. Έχουμε κάνει τις αναπαραστάσεις. Τώρα για να βρούμε το Χ μπορούμε να μετακινήσουμε το δρομέα και παρατηρούμε ότι για την τιμή 15
ισορροπία, άρα τα τρία βάρη είναι 15, 17 και 30. Για να κατασκευάσουμε αυτό το μικρό πείραμα είναι πολύ απλό. Το κλείνω. Μπορούμε να ανοίξουμε το πρότυπο που υπάρχει μέσα σε κάθε φάκελο που κατεβάζουμε. Να βάλουμε τη μία μεταβλητή εδώ. Αυτόματα εμφανίζεται εδώ και δρομέας. Το βάρος V1 εδώ. Το V2 εδώ. Και το βάρος V3 εδώ. Μπορούμε να γράψουμε στο V3 το 62. Μετά το αποθηκεύουμε, αποθηκευσίως, και μπορούμε να το ανεβάσουμε στο υλικό φωτόδενδρο ή όπου όλου θέλουμε. Λοιπόν, είναι το πρότυπο του πολύζυγου. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί με πολύ διαφορετικούς τρόπους. Με λίγη φαντασία και δημιουργικότητα μπορούμε να κάνουμε και με αυτό το εργαλείο πολύ όμορφα πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ.